Τι εννοείς? Αυτά που βάζεις μέσα τα άσπρα. Όχι, μπεζέδες τις αγόρασες. Εύκολο όμως πρέπει να είναι και αυτό. Μεγάλο μου φαίνεται. Με τους μπεζέδες. Έχω κάνει μια φορά, αλλά μετά μαλάκουσα. Να το προσπαθήσω. Ναι, ναι, κάνε. Να έρθω από την άλλη μεριά. Έλεγε θα πηγαίνω προς τα κάτω. Ναι, ναι, έτσι. Τι έγινε, ρε, δεν θα καείς? Όχι, δεν καίει. Έλα. Ήθελε κι άλλο, Σε λίγο θέλει να το πατάς μάλλον. Τότε θέλει κάτι. Κάτσε. Όχι, δεν καίει. Πολύ ωραίο. Να πας. Κάμποσο είναι. Δεν είναι κι όμως είδες, δεν έλειωσε. Ήθελε κι άλλο. Δεν πειράζει. Μπράβο, ωραίο είναι, όχι, πολύ ωραίο. Ήθελε κι άλλο, ρε, φαντάσου τόσο. Τώρα καίγουμε. Καίγεσαι. Μπράβο, Μαρία. Και γενικά σαν παγωτό δεν είναι τέτοιο, δεν είναι σκληρό. Για πες πώς το έκανες, περίπου. Αυτό έχει μέσα μπεζέδες, κουβερτούρα και αμύγδαλα, όχι καραμελωμένα, στη λαδόκολλα λίγο καβουρτισμένα. Και μετά χτύπησα μια πράσινη φυτική σαντιγί, ένα ζαχαρικό, 3 αυγά, 3 βανίλιες και απαλά τα ανακάτεψα όλα. Τα αυγά, τα σπράδια χώρια, τα έκανα μαρέγκα. Έχει μια διαδικασία, η αλήθεια είναι. Μπράβο. Το πάμε έξω. Ναι, ναι.